newsbomb.gr για να γνωρίσετε αμέσως ό,τι σκάει. Κυρίες και κύριοι, μπαίνουμε στο τελευταίο κατοστάρι των πιο κρίσιμων ίσως δημοτικών εκλογών της χώρας και τούτο γιατί οι περισσότεροι δήμαρχοι, όλοι δηλαδή, ποιοι περισσότεροι, θα κληθούν να διοικήσουν με πολύ λίγα κονδύλια και πάρα πολλές αρμοδιότητες. Σήμερα λοιπόν βρισκόμαστε στην Πινακοθήκη του Πειραιά με καλεσμένο τον Δήμαρχο Πειραιά, τον κύριο Βασίλη Μιχαλολιάκο, ο οποίος θα ανοίξει τα χαρτιά του και θα μιλήσει για όλους και για όλα. Κύριε Μιχαλολιάκο, γεια σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Και εμείς ευχαριστούμε εδώ για τη φιλοξενία. Τελικά, κύριε Δήμαρχε, τι κρύβει ο Πειραιάς? Ποιος είναι αυτός ο θησαυρός για τον οποίο έχει δημιουργηθεί τέτοια αναστάτωση? Γιατί ο Πειραιάς, ο Δήμος Πειραιά, είναι τόσο ποθητός? Η πόλη του Πειραιά, το εθνικό μας λιμάνι, είναι η ομορφότερη και όπως έχει αποδείξει η ίδια η ζωή, σημαντικότερη πόλη της χώρας και της Μεσογείου. Δυστυχώς, στις τελευταίες 5 δεκαετίες, οι διάφοροι τοπικοί άρχοντες την οδήγησαν σε μια παρακμιακή τροχιά. Αυτό με υποχρέωσε εμένα να πάρω μια απόφαση συνείδησης. Μια απόφαση που άλλαξε τη ζωή μου πριν από 3,5 χρόνια. Παραιτήθηκα τότε από όλα τα πολιτικά και κομματικά αξιώματα, δημιουργώντας ένα προηγούμενο και διεκδίκησα τη Δημαρχία. Και ο πειραϊκός λαός, κάνοντας τη δική του υπέρβαση, με εξέλεξε δήμαρχο. Έκτοτε όλα άλλαξαν. Παρέλαβα ένα δήμο χρεοκοπημένο, την ώρα που η υπόλοιπη Ελλάδα ευημερούσε και μας έπιασε καθοδόν και η εθνική χρεοκοπία. Παρά τα αυτά όλα άλλαξαν προς το καλύτερο. Καταφέρατε να τα ρυθμίσετε τα χρέη του Δήμου, να τα βάλετε, όπως λέμε, σε μια σειρά? Και αυτό το καταφέραμε, αλλά καταφέραμε τα βασικότερα. Δηλαδή? Ο Πειραιάς χαρακτηριζόταν τότε από τα βουνά σκουπίδια που οι δυσοσμίες τους σε έπιανε από την Ομόνια ακόμα, από την Αθήνα. Αυτό είναι αλήθεια. Το λύσαμε το πρόβλημα των σκουπιδιών. Καταφέραμε να ρυθμίσουμε τα χρέη. Όταν παραλάβαμε το Δήμο, οι εργαζόμενοι είχαν να πληρωθούν 8 μήνες. Ναι. Καταφέραμε να κόψουμε στο σύνολό της σπατάλη και να κόψουμε εντελώς τον ομφάλιο λόρο της διαφθοράς. Καταφέραμε να βάλουμε τέλος στο παζάρι των ονών. Ναι. Καταφέραμε να εγκατασταθούν οι υπηρεσίες υγείας του ΟΚΑΝΑ στα νοσοκομεία και να φύγουν οι έμποροι ναρκωτικών από τον περιβάλλοντα χώρο των ναυτιλιακών εταιριών. Καταφέραμε να επαναλειτουργήσει ο πολιτιστικός φάρος της Ελλάδος και της Ευρώπης στο Δημοτικό Θέατρο. Καταφέραμε να εντάξουμε και να εκτελούνται σήμερα 129 έργα προϋπολογισμού 100 εκατομμυρίων. Καταφέραμε αυτό το μοναδικό κτίριο να λειτουργήσει ως πινακοθήκη και όχι ως αποθήκη. Και πολλά. Ωραία, να σας πω όμως κάτι, κύριε Δήμαρχε. Οι αντίπαλοι παράταξη, οι αντίπαλοι σας κατηγορούν ότι κάνατε απλά τα αυτονόητα. Τίποτα περισσότερο. Εγώ δεν έχω αντίπαλες παρατάξεις. Εμένα αντίπαλός μου είναι τα προβλήματα του Πειραιά. Ωστόσο, δεν μας απαντήσατε. Τι είναι αυτό, δηλαδή, έχει δημιουργηθεί μια αναστάτωση, για να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Το τελευταίο διάστημα δημιουργήθηκε μια αναστάτωση με την υποψηφιότητα Μόραλη και αναρωτιέται πολλοί κόσμος τι είναι αυτό που κάνει τους υποψήφιους δημάρχους να θέλουν τόσο πολύ τον Πειραιά. Εκτός από την ομορφιά που είπατε εσείς, δεν πιστεύω ότι είναι ομορφιά. Να πω κάτι. Όλοι δέχονται ότι ο Πειραιάς σήμερα είναι καλύτερα, έστω και οριακά, όπως λένε οι σκληροί διεκδικητές του Δήμου, από την προηγούμενη περίοδο, από το 2010. Ερώτηση λοιπόν αντί για απάντηση. Γιατί δεν διεκδίκησαν το Δήμο το 2010 για να τον σώσουν? Για να κάνουν αυτοί το αυτονόητο. Εγώ το αυτονόητο δεν είπα. Αυτονόητο είναι να είναι ο Πειραιάς η καλύτερη και πλουσιότερη πόλη της Ευρώπης. Να. Γιατί είναι η πόλη με τα δύο μεγάλα προνόμια τουλάχιστον. Πρώτον είναι η έδρα του ελληνικού εφοπλισμού, της ελληνικής ναυτιλίας δηλαδή, που είναι η πρώτη δύναμη στον κόσμο και σήμερα, την ώρα της κρίσης οικονομικής, και γιατί έχει πολύ σημαντικά επίσης γεωπολιτικά πλεονεκτήματα, μια και υπερδύναμη η Κίνα την επιλέγει για τη διακίνηση των προϊόντων σε όλη την Ευρώπη. Να. Άρα το αυτονόητο διεκδικώ, αντί να είναι η τελευταία στην Ελλάδα. Ουσιαστικά. Έτσι είναι ακριβώς. Άρα μας λέει για ένα επιχειρηματικό συμφέρον, λέμε, εντός εισαγωγικών. Επιχειρηματικό ενδιαφέρον. Πιο απλά. Επιχειρηματικό ενδιαφέρον. Πιο απλά. Το αυτονόητο λοιπόν διεκδικώ. Να την κάνω την πόλη του Πειραιώς, την πλουσιότερη και ελκυστικότερη πόλη της Ευρώπης. Πιστεύετε ότι από τους αντιποψηφίους σας το πολιτικό παιχνίδι αυτών των εκλογών είναι unfair πολιτικά? Δεν με απασχολεί
αν με ρωτήσετε ποιο είναι το μεγαλύτερο έργο, σας περιέγραψα μερικά. Το μεγαλύτερο έργο είναι η ισχυρή συμμαχία που σχηματίστηκε μεταξύ Δημοτικής Αρχής, εργαζομένων και δημοτών, όπου γκρέμισαν κομματικά τείχη. Ούτως ή άλλως τα περισσότερα κόμματα είναι σε καθεστώς παρακμής. Φτιάξαμε μια μεγάλη δημοτική κοινωνική πλειοψηφία. Αυτή όσο πιέζεται, τόσο μεγαλώνει. Όσο πιέζεται, τόσο μεγαλώνει. Και διαρωτώνται τι είναι αυτό που ενώνει. Μας ενώνει το πάθος μας για τον Πειραιά, η αγάπη μας για τον Πειραιά. Μερικοί λένε ότι βλέπουμε προς την Αθήνα. Εμείς βλέπουμε τη θάλασσα και τον πλούτο του Πειραιά. Δεν μπορεί να βλέπουν τη θάλασσα καλύτερα από εμάς αυτοί που μένουν στην Αθήνα και έρχονται ως διεκδικητές από την Αθήνα να πάρουν τον Πειραιά. Να το πω πολύ απλά. Χτίζουμε τις υποδομές για να οικοδομηθεί εδώ στον Πειραιά, για να αναπτυχθεί η υγιής επιχειρηματικότητα. Η υγιής ναυτιλία, η υγιής πάσης φύσης επιχειρηματικότητα. Δεν προσφέρουμε τον Πειραιά φέουδο σε έναν επιχειρηματία. Αυτές οι εποχές όπου άνθησαν οι κρατικοδίαιτοι επιχειρηματίες, όπου ο λαός τους βάφτισε διαπλοκή, έχουν τελειώσει, οδήγησαν ολόκληρη την Ελλάδα στην παρακμή. Εμείς θέλουμε την υγιή ανταγωνιστική επιχειρηματικότητα. Έδαφος για όλους. Μέσα σε ένα πλαίσιο νομιμότητας και με σεβασμό στα δικαιώματα των εργαζομένων. Ωστόσο, δεν μου απαντήσετε αν πιστεύετε ότι είναι unfair το παιχνίδι που παίζετε εναντίον σας ή σε αυτό. Δεν με απασχολεί. Σεβαστό. Εγώ γιορτάζω κάθε φορά που επιλύεται ένα πρόβλημα. Αν βγείτε απ' έξω, εδώ ήταν τα τείχη του έσχους του Πειραιά. 5 μέτρα περίπου τείχος και μέσα το οικόπεδο. Τα σκουπίδια, λέτε, από τα οποία έβγαλα 300 φορτηγά, μπάζα, σκουπίδια, ψοφίμια, σύρικες. Αυτό είναι ένα παρκάκι. Και αυτό νομίζω ότι δεν ήταν και στην αρμοδιότητά σας. Σαφώς και δεν ήταν. Ήταν του ΙΚΑ κάτι τέτοιο. Οικόπεδο, η ιδιοκτησία του ΙΚΑ είναι. Και το έχω βάλει και στην ταμπέλα για να το αναγνωρίζω. Αυτό δεν σημαίνει ότι μια ιδιοκτησία την οποία σέβομαι μπορεί να ρυπαίνει την πόλη όλων των πολιτών και όλων των Ελλήνων και όλων των επισκεπτών. Κύριε Δήμαρχε, ο κύριος Δρίτσας έχει πει ότι είστε δίθεν ακομμάτιστος, αλλά και στενός φίλος του κυρίου Σαμαρά. Εμείς όμως βλέπουμε ελάχιστη στήριξη από στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, από υπουργούς πειραιώτες, ας πούμε. Θα θέλατε, θα περιμένατε ίσως μια πιο έμπρακτη στήριξη από τη Νέα Δημοκρατία? Όχι, προς Θεού όχι. Είναι αλήθεια ότι είναι φίλος μου ο Πρωθυπουργός, αλλά ακόμη μεγαλύτερη αλήθεια είναι ότι καταφέραμε σε αυτά τα 3,5 χρόνια ο Δήμαρχος του Πειραιά να μην συνοστίζεται στο διάδρομο ενός Γενικού Γραμματέα Υπουργείου για να συζητήσει κάποια προβλήματα που έχει, αλλά τα αναδείξαμε σε επίπεδο Πρωθυπουργού, γιατί το εθνικό μας λιμάνι είναι τέτοιου μεγάλου μεγέθους πόλη που ο Πρωθυπουργός υποχρεούται να σκύβει πάνω στα προβλήματα για να δίνει λύσεις. Αυτό είναι πολύ καλό. Το αναδεικνύω με υπερηφάνεια. Από τούδε και στο εξής, κανείς Πρωθυπουργός δεν μπορεί να κλείνει τα μάτια του στο ρόλο του Πειραιά. Άρα δεν έχετε κάποιο παράπονο από την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας? Αν και η ερώτηση αυτή είναι λάθος, θα σας πω γιατί. Θα σας απαντήσω πλήρως. Επιτρέψτε μου 30 δευτερόλεπτα. Είναι λάθος η ερώτηση γιατί όταν βγήκατε, δεν βγήκατε με τη σημαία της Νέας Δημοκρατίας. Βγήκατε ως Βασίλης Μιχαλολιάκος. Δεν βγήκατε ως πρώην Υπουργός της Νέας Δημοκρατίας, ούτε ως τέλεχος της Νέας Δημοκρατίας. Να είμαστε καθαροί σε αυτό. Άρα τώρα ακούγεται λίγο περίεργο να κυκλοφορεί ότι είναι επικραμμένος ο Μιχαλολιάκος επειδή. Για όνομα του Θεού. Εγώ άνοιξα την αγκαλιά μου. Παραιτήθηκα από όλα αυτά τα πολιτικά και κομματικά αξιώματα για να πείσω πρώτα τον εαυτό μου ότι είμαι ελεύθερος και αδέσμευτος. Για να μπορώ να κάνω τη μεγάλη δημοτική και κοινωνική πλειοψηφία με αλήθειες, όχι με ψέματα. Όχι να εξαπατήσω πολίτες για να τους ενσωματώσω σε αυτή την πλειοψηφία. Δεν αρνούμε την προέλευσή μου. Τιμή μου είναι. Υπερέτησα ως ιδρυτικός τέλεχος στη Νέα Δημοκρατία τη μεγάλη, του 45%. Τώρα είναι μικρή, γιατί και η Μπακογιάννη λέει ότι είναι μικρή. Κύριε Μπακογιάννη ήρθε αργότερα στην Νέα Δημοκρατία. Κυρία Μπακογιάννη ήρθε αργότερα στην Νέα Δημοκρατία. Ναι, ο πατέρας της όμως ξέρετε ότι είναι Και ο πατέρας της ήρθε αργότερα. ήρθε. Από μένα. Έτσι, παρά τη διαφορά ηλικίας. Αυτά μπορεί να μην τα ξέρει ο κόσμος. Λοιπόν, τα ξέρω ο κόσμος. Ο κύριος Μητσοτάκης ήρθε με την διεύρυνση που έκανε ο Κωνσταντίνος ο Καραμανλής. Εγώ έχω άρρηκτες σχέσεις με την κοινωνική και εκλογική βάση της Νέας Δημοκρατίας. Δεν περιμένω κανέναν από τους σημερινούς βουλευτές ως ενδιάμεσο. Δεν θέλω μεσάζοντες στη σχέση μου με την εκλογική και κοινωνική βάση.
υπουργός που υπονοείται έχει μία επιρροή στους υπαλλήλους του γραφείου του. Μέχρι εκεί. Καμία άλλη. Δεν μπορεί να στρέψει κανέναν, μα ούτε έναν πολίτη της Νέας Δημοκρατίας εναντίον του Βασίλη του Μιχαλολιάκου. Είτε το θέλει είτε δεν το θέλει. Ναι. Αλλά δεν είναι η επιρροή μας εκεί. Εμείς, η συμμαχία μας είναι ισότιμη. Συμμετέχουν πολίτες του παλιού μεγάλου Πασόκ, του κοινωνικού Πασόκ, του πατριωτικού κοινωνικού Πασόκ. Συμμετέχουν πολίτες της αριστεράς, της ευρύτερης αριστεράς, της μη κομματικής αριστεράς. Δεν χτίζεται αλλιώς το 52%. Το κόμμα μου είναι ο Πειραιάς. Όταν το είπα, το εννοούσα. Τώρα που το παραλαμβάνω, το ξέρουν οι Πειραιώτες. Όπως ξέρουν και από πού προέρχομαι. Δεν υπάρχει κανείς Πειραιώτης που να πάρει στα σοβαρά άλλη στάση ενός τελέχους της Νέας Δημοκρατίας. Είπαν μερικοί ότι ο Πρωθυπουργός είπε πολλά στηρίζοντας τον Βασίλη τον Μιχαλολιάκο. Το αυτονόητο είπε. Ότι ο Βασίλης ο Μιχαλολιάκος ως δήμαρχος για μια θητεία μόνο άλλαξε τον Πειραιά. Αυτό λένε σε όλες τις δημοσκοπήσεις όλοι οι πολίτες. Και αυτοί που ψήφισαν ΣΥΡΙΖΑ. Να μπούμε λίγο όπως της επικαιρότητας, να ρωτήσουμε τον Δήμαρχο. Γιατί εντάξει, και η επικαιρότητα με τον Μητροπολίτη τι έγινε, τον Μητροπολίτη Πειραιώς. Και για αυτό το θέμα έχουν ακουστεί πολλά. Να προσθέσουμε μαζί με τον Μητροπολίτη και την υπόθεση του Τάσου του Μητρόπουλου. Να μας πείτε τι έγινε με τον Μητροπολίτη και τι έγινε με τον Τάσο. Όλο για τα προβλήματα του Πειραιά με ρωτάτε. Όλα θα τα ρωτήσουμε και τα όλα στη συνέχεια. Εγώ ξέρετε, θα μπορούσα να μην είμαι χριστιανός Ορθόδοξος, αλλά είμαι. Και νομίζω ότι είναι δικαίωμά μου. Βεβαίως. Όπως είναι δικαίωμα κάποιου άλλου να είναι καθολικός, να είναι μουσουλμάνος, να είναι άθεος. Είμαι χριστιανός Ορθόδοξος και ανήκω σε εκείνους που εκκλησιάζονται. Οι πολίτες του Πειραιά από τότε που είμαι αναγνωρίσιμος, δηλαδή εκλέγομαι εδώ και 25 χρόνια, με βλέπουν να εκκλησιάζομαι. Στην Ενωρία μου, στον Άγιο Κωνσταντίνο, στη Μητρόπολη, ανάλογα την περίοδο. Δεν είμαι εκκλησιαζόμενος την προεκλογική περίοδο. Και επειδή είμαι χριστιανός, δεν θέλω το Μητροπολίτη κομματάρχη. Ο Μητροπολίτης είναι αξιόλογος πνευματικός ηγέτης, τον σέβομαι και τον αγαπώ. Έχει από το άμπονος πει τα καλύτερα για μένα, τον ευχαριστώ, αλλά δεν τον θέλω κομματάρχη. Είναι καλές οι σχέσεις δηλαδή με το Μητροπολίτη. Μέχρι στιγμής από μένα θα είναι πάντα. Αλλά και από την πλευρά του Μητροπολίτη, αφού έχει πει τα καλύτερα, το καλοκαίρι που μας πέρασε ήρθε και έκανε τα θυρανίξια στο εκκλησάκι που έφτιαξα στα Κορογονιάνικα, στο χωριό που γεννήθηκα, αφιερωμένο στον Άγιο Μάξιμο που γιόρταζε την ημέρα που έγινε η απόπειρα δολοφονίας μου και σώθηκα. Με τον Μητρόπουλο, τον Τάσο. Τον Τάσο τον αγαπούσα, τον αγαπώ και δεν τον αγαπώ. Γι' αυτό που προσέφερε στο ποδόσφαιρο και μέσω του ποδοσφαίρου στον Πειραιά. Δεν τον είχα συμπεριλάβει στους σχεδιασμούς μου. Ο ίδιος επέμενε πολύ. Και επειδή εν πάση περιπτώσει έχει λαμπρίνει με το ποδόσφαιρο που έπαιξε τον Ολυμπιακό και τον Πειραιά, στο τέλος και μέσω κοινού μας φίλου που είναι υποψήφιος μαζί μου και είναι στενοχωρημένος τώρα για αυτό που συνέβη, εγώ καθόλου, υπέκυψε και το συμπεριέλαβε. Από εκεί πέρα όλοι γνωρίζουμε τους λόγους για τους οποίους απεχώρησε. Όλοι. Και ο ίδιος... Ποιοι είναι αυτοί οι λόγοι? Δεν θέλω να τους πω. Κάποια στιγμή μπορεί να τα σου πει ο ίδιος. Έχω πει χαριτολογώντας και στον Πρωθυπουργό των ίδιων ότι μετά τις εκλογές μπορεί να γράψω και βιβλίο. Μέχρι τις εκλογές όμως έχω ένα καθήκον θεσμικό απέναντι. Εγώ είμαι πολιτικό πρόσωπο. Εγώ τη δημοκρατία την υπηρετώ, δεν τη χρησιμοποιώ. Πιστεύω. Είμαι υποχρεωμένος να υπερασπίζομαι και να ενισχύω ακόμη περισσότερο την ενότητα του πειραϊκού λαού. Δεν θα υποκύψω σε διχαστικά φαινόμενα. Κανένας αντίπαλός μου που διεκδικεί τη Δημαρχία δεν είναι για μένα εχθρός. Είναι εν δυνάμει συνεργάτης. Θα εκλεγεί δημοτικός σύμβουλος. Θα είναι συνεργάτης μου. Στο παρελθόν, άνθρωποι που διεκδίκησαν το Δήμο και δεν εξελέγησαν δήμαρχοι αλλά δημοτικοί σύμβουλοι έγιναν συνεργάτες μου. Μου ζήτησαν να συμμετέχουν στο ψηφοδέλτιό μου. Δεν θα πέσω σε αυτή την παγίδα. Να περάσουμε στα πραγματικά ζητήματα. Στα προβλήματα του λιμανιού, λέω καλύτερα. Εγώ θέλω να το ρωτήσω κάτι άλλο. Είπα στο ξεκίνημα ότι θα κληθείτε να διαχειριστείτε οι δήμαρχοι, όποιοι επανεκλεγείτε ή όποιοι εκλεγείτε, πάρα πολλές αρμοδιότητες με λίγα λεφτά. Γι' αυτό είναι πολύ κρίσιμες οι εκλογές. Εσείς πού θα βρείτε τα λεφτά να υλοποιήσετε αυτά που πρέπει να γίνουν στο Δήμο, διότι πλέον δεν θα υπάρχει η δυνατότητα να έχετε γενναίες
κρατικές επιχορηγήσεις. Αυτά θα κοπούνε. Θα πρέπει οι δήμαρχοι, δεν λέω μόνο για το Δήμο του Πειραιά, για όλους τους δημάρχους, θα πρέπει οι δήμαρχοι να ακολουθούν μια συνετή πολιτική με τα χρήματα που θα βγάζουν μόνο από τα τέλη τα δημοτικά. Έτσι έχω την αίσθηση, και από κάποια προγράμματα του ΕΣΠΑ. Τα οποία εσείς τα έχετε απορροφήσει τα προγράμματα. Κάποιος είπε, επειδή δεν γνωρίζει, κάποιος εκ των υποψηφίων, όχι κομματικός, πώς το λέμε, ο κύριος Μοράλης. Μάλιστα. Ότι απορροφήσαμε, λέει, το 10% των κονδυλίων του ΕΣΠΑ μόνο. Κατηγορηθήκατε γι' αυτό. Παρακαλώ πολύ. Είναι ανακρίβεια, δεν θα έλεγα ψέμα, επειδή ο άνθρωπος δεν γνωρίζει. Οι Δήμοι δεν έχουν τη δυνατότητα να έχουν απορροφητικότητα ή μη απορροφητικότητα. Δεν καλείται ο κάθε Δήμος να έχει τη δυνατότητα να απορροφήσει 10 ή 100 ή 1000. Ξεκινά από μηδενική βάση. Φτιάχνει μελέτες και διεκδικεί. Τις υποβάλλει και προσπαθεί να τις εντάξει. Εμείς, όταν ο Πειραϊκός Λαός μας έδωσε την εντολή να διοικήσουμε το Δήμο, βρήκαμε 0 μελέτες κατατεθειμένες για ένταξη στο ΕΣΠΑ. 0. 0. Ούτε μία δηλαδή. Βρήκαμε 0 προμελέτες να μελετώνται στο Δήμο μας. 0 σχεδιασμό. Ξεκινήσαμε δηλαδή από απολύτως μηδενική βάση. Και καταφέραμε σε αυτά τα 3,5 δίσεκτα χρόνια, στα οποία άλλαξαν, αν δεν κάνω λάθος, και 4 πρωθυπουργοί. Σωστό. Ναι. Να μελετήσουμε, να υποβάλουμε και να εγκριθούν έργα συνολικού προϋπολογισμού 100 εκατομμυρίων. 100 εκατομμυρίων. Είναι αριθμός που αποτελεί ρεκόρ για κάθε Δήμο όλων των εποχών. Για κάθε Δήμο όλων των εποχών. Αρκεί να σας πω ότι στα προηγούμενα 12 χρόνια, σε 3 δημαρχιακές θητείες δηλαδή, εντάχθηκαν έργα συνολικού προϋπολογισμού 12 εκατομμυρίων. 100 εκατομμύρια σε 3,5 χρόνια, 12 εκατομμύρια σε 3 τετραετίες. Μάλιστα. Άρα όχι μόνο δεν έχουμε μειωμένη, έχουμε τη μεγαλύτερη που έγινε ποτέ στον Πειραιά και στην Ελλάδα ολόκληρη. Αυτή την ώρα που μιλάμε, εκτελείται, δηλαδή έχει εγκατασταθεί ο εργολάβος για την ανάπλαση, τη ριζική ανάπλαση όλου του παραλιακού μετώπου. Όλου. Από τον Άγιο Διονύσιο μέχρι τον Άγιο Νικόλαο, Τρούμπα, Δευτέρας Μεραρχίας, Πασαλιμάνι μέχρι και το Πανεπιστήμιο. Το μεγαλύτερο δημοτικό έργο. Από τη Λεύκα μέχρι τον Άγιο Διονύσιο, οι παλιές σιδηροδρομικές γραμμές. Γίνεται πεζόδρομος και πράσινος ποδηλατόδρομος. Αυτή την ώρα, αν πάτε στην Πηγάδα, έχει ξυλωθεί όλη. Με βιοκλιματικά υλικά κατασκευάζεται η πρώτη πλατεία στο Λεκανοπέδιο Αττικής που θα είναι η θερμοκρασία 4 βαθμούς πιο κάτω. Και πολλά έργα, βρεφονιπιακή σταθμή, αποχέτευση. Δεν είχε αποχέτευση ο Πειραιάς. Αυτοί που συγκροτούν τώρα το συνδυασμό του κυρίου Μόραλη, οι 2 προηγούμενες δημοτικές αρχές, δηλαδή ο βασικός τους πυρήνας, άφησαν τον Πειραιά χωρίς αποχέτευση. Το 5ο και το 4ο διαμέρισμα, δηλαδή τα Καμίνια, η Κοκκινιά, τα Μανιάτικα, δεν είχαν αποχέτευση. Στο λιμάνι πήγαιναν τα νήματα. Βρεφονιπιακοί σταθμοί, καποί κατασκευάζονται. Και πολλά άλλα έργα. Τώρα, να μείνω πάνω σε αυτό για τους βρεφονιπιακούς σταθμούς και τα καποί, επειδή η οικονομική δυστοχία την οποία ζει η χώρα μας τα τελευταία χρόνια είναι τεράστια, οι Δήμοι, το έχετε διαπιστώσει, θα κληθούν να λύσουν και ζητήματα, ενώ δεν πρέπει να είναι έτσι, της κεντρικής πολιτικής εξουσίας όπως είναι τα ζητήματα της κοινωνικής πολιτικής. Δηλαδή, υπάρχει κόσμος της κοινωνικής πρόνοιας. Υπάρχει κόσμος που δεν έχει να γράψει τα φάρμακά του και το ξέρετε πολύ καλά αυτό. Υπάρχουν άνθρωποι φτωχοί που δεν μπορούν να γράψουν ούτε φάρμακα. Για αυτούς τι θα κάνετε? Επαναλαμβάνω ότι δεν μπορεί να τα λύνει ένας δήμαρχος αυτά, αλλά έτσι όπως πάει η δουλειά, βλέπω ότι από την κεντρική εξουσία τα περνάνε σιγά σιγά προς τους Δήμους αυτά. Με τη σιωπή. Η κοινωνική πολιτική προβλέπεται και από το Σύνταγμά μας. Είναι ύψιστο καθήκον του κεντρικού κράτους. Ναι. Γι' αυτό το κράτος κόβει όμως, κύριε Δήμαρχε. Το κράτος δυστυχώς είναι είτε λόγω διαφθοράς, είτε λόγω ανικανότητας, είτε λόγω γραφειοκρατίας, είτε λόγω οικονομικής χρεοκοπίας αδυνατή. Εμείς στον Πειραιά, που είχε χρεοκοπήσει όταν η υπόλοιπη Ελλάδα ευημερούσε ακόμη, καταφέραμε σε αυτά τα 3,5 χρόνια, παρακαλώ ακούστε το, και είχαμε μια κοινωνική πολιτική χωρίς καμία χαραμάδα. Και πάνω απ' όλα με απόλυτο σεβασμό στην αξιοπρέπεια του φτωχού. Καμία πολιτική δεν είναι κοινωνική άμα την κάνεις για την κάμερα. Σωστό. Άμα την κάνεις για τη φωτογραφία. Ναι. Είναι πολιτική υπέρ εκείνου που την κάνει, όχι υπέρ του φτωχού που την εισπράττει. Εμείς απαγορεύσαμε φωτογραφίες και κάμερες.
Εμείς εξασφαλίσαμε φαγητό σε όσους το είχαν ανάγκη. Θέλω να πω, αν υπάρχει ένας άνθρωπος που πεινάει και δεν λέει. Δεν υπάρχει κανείς που θα βρει ένα πιάτο φαΐ στο Δήμο Πειραιά. Θα το στείλει ο Δήμος του Πειραιά στο σπίτι του. Μάλιστα. Αυτή είναι η διαφορά. Χωρίς να πει το όνομά του. Επίσης θα το εξασφαλίσει στέγη, είτε στον ξενώνα, είτε στο υπνοτήριο, είτε σε ξενοδοχείο, χωρίς να δώσει το όνομά του. Θα έχει γιατρό, φάρμακα, εμβόλια, φροντιστήριο δωρεάν για το παιδί του. Γίνονται αυτά τα πράγματα. Γίνονται χωρίς καμία εξαίρεση. Αυτά στον Πειραιά που παραλάβαμε χρεοκοπημένο. Λόγω της μεγάλης αλληλεγγύης που υπάρχει εδώ στον Πειραιά. Κάναμε ένα δίκτυο κοινωνικής προστασίας. Και πρέπει να ευχαριστήσω και την Ένωση Εφοπλιστών και το Ίδρυμα Ρασκαρίδη και πολλούς άλλους οικονομικά ισχυρούς ή οικονομικά αδύνατους. Κάλεσα τους φτωχούς να βοηθήσουν τους φτωχότερους. Και παρασύραμε και ορισμένους πλούσιους να βοηθήσουν τους φτωχότερους. Στην είσοδο του Δημαρχείου υπάρχει το Γραφείο Αγάπης και Αλληλεγγύης. Κανείς δεν δικαιούται να είναι δήμαρχος αν στην πόλη του υπάρχει έστω και ένας που να πεινάει. Μετά τα σκουπίδια, που είναι το πρώτο καθήκον του Δημάρχου, να τα καθαρίζει, και γι' αυτό υπάρχουν λεφτά, τα ανταποδοτικά που πληρώνει ο Δημότης, μάλλον όχι μετά, ταυτόχρονα, παράλληλα, ισότιμα, ισοδύναμα. Ναι. Είναι η κοινωνική πολιτική, την οποία ασφαλώς και θα συνεχίσουμε και στη νέα πενταετία, μια και έχουμε αποκτήσει πια και την αξιοπιστία των πολλών που συνεισφέρουν. Μία ερώτηση. Ό,τι θέλετε. Μετά πας εσύ. Απλώς να πω ότι αυτοί που σήμερα απειλούν να λύσουν και το πρόβλημα της ανεργίας, έρχεται και ο Θεός του Καματερού. Το νερό του Καματερού. Ο Θεός του Καματερού. Λοιπόν, δεν έχουν δώσει ούτε ένα ευρώ στην κοινωνική μας πολιτική. Τα ζητήματα που είναι πολύ σημαντικά σε πολλούς δήμους και δημιουργούν τρύπες, όπως λέμε στους δήμους, είναι οι ανίσπρακτες οφειλές. Δηλαδή, πολλοί δήμοι και πολλοί δήμαρχοι δεν έπαιρναν αυτά που έπρεπε να πάρουν από τους ιδιωτικούς φορείς. Ο Δήμος Πειραιά τα παίρνει τις ανίσπρακτες οφειλές. Ή δεν έπαιρναν ή δεν μπορούσαν να πάρουν. Ή δεν ήθελαν κάποιοι. Εμείς Κάποιοι δήμαρχοι δεν ήθελαν κιόλας. Σας το λέω. Κάποιοι δεν ήθελαν. Και κάποιοι ήθελαν να έχουν και ειδικούς ανθρώπους σε ειδικούς ρόλους. Κουμπαροξάδερφα και διάφορα. Ειδικούς ανθρώπους σε ειδικούς ρόλους. Που ήσαν πάντοτε οι ίδιοι ανεξαρτήτως αν άλλαζε ο Δήμαρχος. Σωστό κι αυτό. Και σήμερα τους βλέπεις να συναθρίζονται και να συνασπίζονται στον ίδιο συνδυασμό. Θυμωμένοι γιατί τον άλλαξα. Εμείς προσπαθούμε να τα εισπράξουμε, αλλά μην ξεχνάτε ότι πέσαμε πάνω στην καταιγίδα της οικονομικής χρεοκοπίας. Όπου όχι μόνο δεν είχαν να δώσουν, αλλά έβαζαν και λουκέτο στο μαγαζί τους. Δεν λέω μόνο για τους καταστηματάρχες. Δηλαδή, μπορεί να σας χρωστάνε και δημόσιες υπηρεσίες. Δεν γνωρίζω πραγματικά. Σπάνια. Έξω από εκείνη την εταιρεία Απάτη που ήταν αντί της ΔΕΗ, ξεχνάω και το όνομά της. Α, ναι, οι ιδιώτες που δούλευαν πάνω στα δίκτυα της ΔΕΗ. Και που πετύχαμε εμείς δικαστικές αποφάσεις και μάλλον θα υπολογιστούμε κάθε άλλου Δήμου να τα πάρουμε. Εξορθολογήσαμε τα οικονομικά μας. Πάνω απ' όλα κόψαμε εντελώς τη σπατάλη. Εντελώς. Δεν λαϊκίζω, αλλά και τον καφέ του ο Δήμαρχος τον πληρώνει από τη τσέπη του. Εντελώς. Ναι. Παλαιότερα υπήρχαν δημόσιες σχέσεις των δημάρχων εκατομμυρίων των αμέσως προηγουμένων θητιών. Αυτών που συγκροτούν τώρα το ενιαίο ψηφοδέλτιο, το δίθεν υπερκομματικό. Μάλιστα. Ο καθένας ξέρει τι ψηφοδέλτιο είναι. Πολλών εκατομμυρίων. Αφού Κώστα μπήκαμε στα της καθημερινότητας, να πούμε στον κύριο Δήμαρχο ότι κύριε Δήμαρχε, υπάρχει και γκρίνια όμως στην καθημερινότητα των πολιτών. Τι εννοούμε, οι μονοδρομήσεις. Υπάρχει γκρίνια από τους κατοίκους. Καταρχήν, το έζησα από κατοίκους και επαγγελματίες στην περιοχή της Μαριναζέας. Διαμαρτύρονται πολύ ότι πλέον δεν μπορούν να φτάσει ο κόσμος εύκολα προς τα εκεί. Τι απαντάτε για αυτό το μέτρο που έχει δημιουργήσει? Μπορεί να είναι το καλύτερο έργο που έγινε στον Πειραιά. Αλλά παρόλα αυτά υπάρχει γκρίνια. Θα μου πείτε, θα το συνηθίσουν. Αλλά ότι υπάρχει γκρίνια αυτή τη στιγμή στους πολίτες του Πειραιά για τις μονοδρομήσεις υπάρχει. Από το 2002 τουλάχιστον, ο πειραϊκός λαός πλήρωνε για μελέτες για τις μονοδρομήσεις εκατομμύρια. Κυριολεκτό εκατομμύρια. 300.000 τη μία, 400.000 την άλλη. 500.000. Μελέτες. Γιατί, ναι, θυμάμαι υπήρχαν και κάτι άλλες για πάρκινγκ. Μελέτες για πάρκινγκ. Ανοίγω παρένθεση. Αν η Ελλάδα είχε σήμερα τα χρήματα που έχει δώσει για μελέτες που θα γινόντουσαν έργα αλλά δεν έγιναν, θα χρωστούσε τα μισά λεφτά. Λεφτά λοιπόν για μελέτες, που έργο δεν γινόταν. Όταν ανέλαβα τη Δημαρχία, βρήκα και μία σύμβαση 3 εκατομμυρίων
που είχε υπογραφεί με τον εργολάβο για την υλοποίηση ενός τμήματος της μελέτης των μονοδρομήσεων. Και λέω, ρε παιδιά, να υλοποιηθεί. Λεφτά να το πληρώσουμε έχουμε? Όχι. Να χρωστάει ο Δήμος. Και γιατί να πληρώσουμε εμείς τη μελέτη, την υλοποίηση της μελέτης, αφού είναι για το τραμ που θα έρθει και για το τραμ που θα έρθει? Και ξεκίνησα μια προσπάθεια. Το κόστος της υλοποίησης των μελετών για τις μονοδρομήσεις, οι οποίες μελέτες να επικαιροποιούνται, να τον αναλάβει στο σύνολό του ιατρικό μετρό. Θα έφερε το τραμ. Ό,τι έγινε. Και σήμερα υλοποιήθηκαν οι μελέτες. Πολλοί φίλοι μου είπαν, μην το κάνεις, είναι κοντά στις εκλογές. Κάποιοι θα ξεβολευτούν. Ασφαλώς. Μεταξύ των οποίων και κάποιοι θα γίνει η ζωή τους δυσκολότερη. Και η δική μου έγινε. Όσοι μένουμε προς την ανηφόρα της Βασιλέως Γεωργίου, είναι δυσκολότερη η πρόσβασή μας στο σπίτι μας. Αλλά η μεγάλη πλειοψηφία των πολιτών του Πειραιά και προπαντός οι επισκέπτες του Πειραιά, γιατί ο Πειραιάς είναι το εθνικό μας λιμάνι, έχει επισκεψιμότητα, έχει μειωθεί ο χρόνος πρόσβασής του στον Πειραιά κατά 40% ή και 50%. Είναι ένα έργο για το οποίο είμαι υπερήφανος. Είναι ένα έργο που το έκανα παρά την κακή συνήθεια των πολιτικών να μην αναλαμβάνουν κόστος. Βεβαίως από μόνο του δεν φτάνει για να λύσουμε το κυκλοφοριακό πρόβλημα. Πρέπει να γίνει ο υπόγειος δρόμος που θα συνδέει το ΣΕΦ με το λιμάνι, που δεν το έκανε ο κύριος Σιμίτης όταν ήταν πρωθυπουργός, ο βουλευτής του Πειραιά πρωθυπουργός, που δεν το διεκδίκησε ο Πειραιάς συνδιοργανώτρια πόλη των Ολυμπιακών Αγώνων. Μάλιστα. Με αποτέλεσμα να έρθουν οι ανισόπεδες γέφυρες στο ΣΕΦ και μετά το ίδιο στενό οδικό δίκτυο του Πειραιά να πρέπει να καλύπτει και τις ανάγκες της πόλεως και τις ανάγκες των επισκεπτών. Δεν γίνεται. Κομφούζιο, ασφυξία. Υπάρχει πρόβλεψη να γίνει αυτός ο υπόγεια. Ναι, ασφαλώς. Ήδη σε συνθήκες Και τι θα γίνει να ρωτήσουμε και τι θα γίνει και με το τραμ και το μετρό. Και το μετρό. Ήδη σε συνθήκες εθνικής χρεοκοπίας χρηματοδοτήθηκε και υλοποιήθηκε και ολοκληρώθηκε δηλαδή η μελέτη εφικτότητας αυτού του έργου. Ένα έργο τόσο μεγάλο έχει διάφορα στάδια. Πρώτον, αν είναι εφικτό, το λέει ο Δήμαρχος. Αλλά δεν είναι ειδικός. Πρέπει κάποιοι ειδικοί να το μελετήσουν. Ναι. Μελετήθηκε, πληρώθηκε, είναι εφικτό. Ακολουθεί η μελέτη υλοποίησης και η υλοποίηση. Έχω συμφωνήσει σε επίπεδο Πρωθυπουργού και Υπουργού Υποδομών και Ανάπτυξης ότι αυτό το έργο θα γίνει. Θα προταχθεί στο καινούριο ΕΣΠΑ. Έχουμε συμφωνήσει επίσης για την υπογειοποίηση του ΙΣΑΠ, του ηλεκτρικού, από το Φάληρο μέχρι τον Πειραιά, όπου ενώνεται το Πειραιάς με τα Καμίνια και κερδίζουμε και έναν δρόμο από πάνω. Ναι. Και μαζί με αυτά έρχεται το μετρό, που το είχαν αφήσει τελευταίο, στο εθνικό μας λιμάνι το μετρό τελευταίο. Ενώ τη σύμβαση για το τραμ τη βρήκα έτοιμη, υπογεγραμμένη, άρα δέσμιος ο Δήμος, για το μετρό δεν βρήκα καμία σύμβαση. Εγώ έσβρωσα τα πράγματα να επιταχυνθεί η διαδικασία υπογραφής της σύμβασης. Που σημαίνει στα προσεχή 3 χρόνια, αρχές 17 έρχεται το μετρό στον Πειραιά. Σε τα προσεχή 3 χρόνια το κυκλοφοριακό πρόβλημα του Πειραιά θα έχει εξαφανιστεί. Μαζί με τα 2 μεγάλα υπόγεια πάρκινγκ που περιλαμβάνει ο μεγάλος... Καλά, αυτά τα ακούω 20 χρόνια. Αυτό θέλω να σας ρωτήσουμε. Αυτή είναι η δική μου δέσμευση. Να υλοποιήσω αυτά που δεν υλοποιήθηκαν. Στην επόμενη τετραετία λέτε, μέσα στην επόμενη τετραετία. Μέσα στην επόμενη τετραετία. Πενταετία πια. Πενταετία. Ξέρετε, η δύναμή μας είναι απέναντι στο λαό ότι ό,τι είπαμε στις προηγούμενες εκλογές το κάναμε με το παραπάνω. Δεν κάναμε αυτά που κάναμε. Κάναμε πολύ περισσότερα. Πολύ περισσότερα. Αυτό είναι που έχει τρελάνει, να το πω έτσι, τις δημοσκοπήσεις και έχει οδηγήσει σε έναν απόλυτο εκνευρισμό εκείνους που νόμιζαν ότι ο Πειραιάς αγοράζεται με τα λεφτά. Δεν αγοράζεται. Έχετε τέτοια εικόνα, ότι υπάρχει προσπάθεια να αγοραστεί ο Πειραιάς? Εξαγοράστης ψήφου. Όταν επιδείξεις έναν οικονομικό όγκο, ας πούμε, εάν πας και δώσεις 5.000 στις εκκλησίες παραμονές εκλογών, καλώς θα κάνει. Χρήσιμα θα είναι. Οι παπάδες είναι τίμοι. Στους φτωχούς θα τα δώσω. Ελπίζω να μην το ξεχάσουν και μετά τις εκλογές. Μην τα δίνουν στο Δήμο. Η Εκκλησία δίνει φαγητό για 6.500 κόσμο. Αλλά βρε παιδιά, περιμένετε τις εκλογές δηλαδή και δικό σας συνδυασμό για να το κάνετε. Να ρωτήσουμε μία ερώτηση. Την έριξε τη σπόντα πάντως ο Δήμαρχος. Ναι, την έριξε τη σπόντα του πάντως. Δεν είναι σπόντα, είναι μια πραγματικότητα. Δεν. Τη Φόρμουλα 1. Ξέρετε τι τεράστιο αγώνα κάνουν πολλοί παπάδες για να εξασφαλίζουν σύντηση κάθε μέρα? 5.000 άνθρωποι, 5.500 σύντιζονται. Ναι, αν δεν βάλει, το χέρι στην τσέπη η ιδιωτική πρωτοβουλία, δεν γίνεται αυτό. Αυτοί που έχουν, γιατί κάποιοι έχουν ακόμα. Οι κοινωνικοί και αυτοί που δεν έχουν βάζουν τα περισσότερα. Συνήθως αυτοί που δεν έχουν βάζουν. Ζήτησα από τους φτωχούς να ενισχύσουν τους περισσότερους φτωχούς και παρασύραμε και τους πλούσιους.
Τελευταία ερώτηση, η πρώτη τελευταία για τη Φόρμουλα 1. Θέλω να το ρωτήσουμε αυτό για τη Φόρμουλα 1, τον κύριο. Είμαστε πολύ θετικοί σε κάθε τι που σημαίνει ανάπτυξη. Τι θετικό, τι αρνητικό? Αρνητικό δεν βλέπω κανένα. Δεν είμαι ειδικός. Είναι ο Γιώργος ο Σιγάλας και ο Σαράντος Ευσταθόπουλος, οι οποίοι ασχολούνται με αυτό το θέμα και τους έχω εξοδοτήσει. Σε ό,τι αφορά τον Πειραιά, γιατί το μεγάλο βάρος θα είναι στο Κερατσίνι Δραπετσόνα, το μεγάλο μέρος της φόρμουλας, τους δίνω όλες τις υποδομές. Εμείς θέλουμε ανάπτυξη, δεν θέλουμε νεκροταφείο. Να του κάνουμε και μια τελευταία ερώτηση, έχω την αίσθηση, πολιτική η ερώτηση. Πώς τη βλέπετε τη Νέα Δημοκρατία στις ευρωεκλογές? Κοιτάξτε. Και ποια θα είναι η διαχειρίσιμη ήττα, θέλω να μου πείτε. Θα σας πω. Τι λέω τώρα, Εγώ έκανα γυμναστική τώρα 4 χρόνια να αποσυνδεθώ από την κεντρική. Επαναστατική γυμναστική. Κανονική γυμναστική. Μπάδι. Περπατάω πολλή ώρα κάθε μέρα. Σήμερα περπάτησα, ξέρω εγώ, 3 ώρες στα Μανιάτικα, 1,5 ώρα στα Καμίνια. Τι σας λέει ο κόσμος? Προχώρα, δήμαρχε. Να σας πω κάτι. Αν μου βρείτε άλλον πολιτικό που να εκλέγεται 25 χρόνια και να μπορεί να περπατάει με αυτή την άνεση και να εισπράττει μόνο αγάπη και από κανέναν διαμαρτυρία, εγώ θα αποσύρω τώρα την υποψηφιότητά μου. Παλαιά Κοκκινιά, ας πούμε. Είναι το αριστερότερο κομμάτι, ίσως, του Λεκανοπεδίου Αττικής. Ναι, βέβαια. Το που συναντώ συχνά είναι. Δήμαρχε, ή Βασίλη. Εγώ αριστερός είμαι. Ολυμπιακός, αλλά και Πειραιώτης. Γι' αυτό ψηφίζω Βασίλη Μιχαλολιάκο, τον καλύτερο δήμαρχο που γνώρισα. Και τον πιο ανθρώπινο, τον δήμαρχο της καθημερινότητας. Ξεβρώμισε στον Πειραιά. Ή ξέρω εγώ, έχω τους γονείς και τους κηδεμόνες των σχολείων. Ασχοληθήκαμε πολύ με τα σχολεία. Ξέρετε, υπάρχουν πράγματα που θέλουν λεφτά. Υπάρχουν άλλα που θέλουν πάθος και αγάπη. Πώς ξεβρωμίσαμε τον Πειραιά με τα μισά λεφτά, από όσα αξιοποιούνται? Πώς καταναλώσαμε το 1/4 των καυσίμων με τα απορριμματοφόρα να κινούνται, ενώ κατανάλωναν 4 φορές παραπάνω καύσιμα με τα απορριμματοφόρα να μην κινούνται? Λέω εγώ. Μάλιστα. Και προσθέτω, τα μεγάλα έργα θέλουν πολλά λεφτά. Τα πολύ μεγάλα έργα θέλουν πρώτα πάθος, όραμα, πίστη και μεγάλη δημοτική κοινωνική πλειοψηφία που θα τα επιβάλλει. Δεν μας απαντήσατε για τη Νέα Δημοκρατία, να κλείσουμε με αυτό. Πώς τη βλέπετε? Κοιτάξτε, το κομματικό σύστημα περνάει κρίση. Όποιος δεν το βλέπει είναι πολιτικά τυφλός. Πιστεύω ότι η Ελλάδα βρήκε σε αυτή την ώρα της κρίσης τον καλύτερο τιμονιέρη που διαθέτει. Τον Πρωθυπουργό, τον Αντώνη του Σαμαρά. Δεν απεχώρησαν από την Ελλάδα οι άνθρωποι, ας πούμε, που έφτιαξαν το παλιό μεγάλο Πασόκ. Απλώς η πολιτική του Πασόκ ιτήθηκε. Επίσης, πολλά από τα στελέχη που συγκροτούν τη σημερινή Νέα Δημοκρατία είναι συνένοχοι μιας πορείας προς τη χρεοκοπία. Ούτε αυτοί μπορεί να σώσουν την Ελλάδα. Ο Κωνσταντίνος ο Καραμαλής, ο οποίος είναι και ο μεντοράς μου, μαζί με τον Ευάγγελο Αβέρο. Ο Κωνσταντίνος ο Καραμαλής, όταν ήταν στο Παρίσι αυτοεξόριστος, εξακολουθούσε να έχει την ιδιότητα του ιδρυτού και αρχηγού της ΕΡΕ. Όταν επέστρεψε στην Ελλάδα η Δημοκρατία, δεν επανίδρυσε την ΕΡΕ. Δεν άλλαξε ο Καραμαλής, ούτε η εκλογική και η κοινωνική βάση της παρατάξεως του. Θα ήθελα ο Αντώνης Σαμαράς να σκέπτεται όπως σκεφτόταν ο Καραμαλής όταν ήταν στο Παρίσι. Τώρα ο Αντώνης Σαμαράς ως πρωθυπουργός. Έχουμε καλό πρωθυπουργό. Δεν είμαι σίγουρος. Σας φοβίζει μια ενδεχόμενη αλλαγή της Νέας Δημοκρατίας προς το κέντρο? Όχι. Όχι μόνο δεν με φοβίζει. Η δημοκρατία θέλει οξυγόνο, θέλει αναγέννηση, θέλει ανανέωση. Μια κομματική ζωή χωρίς την νεολαία μέσα είναι λειψή. Είναι στήρα δημοκρατία. Θέλω μια καινούρια παράταξη. Αλλά δεν με αφορά. Εγώ έχω αποχωρήσει από την κεντρική. Όχι, σας ρώτησα όμως. Όταν λέω έχω αποχωρήσει. Έχετε αποχωρήσει. Μισό λεπτό. Προφανώς και μου έγιναν. Αλλά είσαστε εμπειρότατος πολιτικός, δεν είναι? Παρά την νιώτη. Προφανώς και μου έγιναν προτάσεις να επιστρέψω στην κεντρική πολιτική ως υπουργός. Προφανώς και μου έγινε. Το που θέλω να σας πω είναι ότι το πρώτο προηγούμενο που δημιούργησα είναι να παραιτηθώ πριν από την εκλογή μου ως δημάρχου. Να. Το δεύτερο προηγούμενο που δημιούργησα, και αυτό είναι το χρέος μου προς τη γενιά μου, είναι ότι δεν επέστρεψα στην κεντρική πολιτική χρησιμοποιώντας το Δήμο ως έναν ενδιάμεσο σταθμό μέχρι να φτάσει η παράταξή μου ξανά στην εξουσία. Σε κάποιες τετραετίες από σήμερα αυτό θα είναι καθεστώς.
Να σας κάνω μια πρόβλεψη. Όσοι δεν παραιτήθηκαν από το βουλευτικό τους αξίωμα και είναι σήμερα υποψήφιοι δήμαρχοι ή περιφερειάρχες, δεν θα εκλεγούν. Θα με μισήσουν. Μια τελευταία και κλείνουμε. Τελευταία. Ποια ήταν, αυτό που ρώτησες, ποια ήταν, είναι διαχειρίσιμη για τον Αντώνη Σαμαρά και τη Νέα Δημοκρατία? Η ήττα. Προσωπικά, αν με ρωτήσετε, πιστεύω ότι και η σημερινή ακόμα Νέα Δημοκρατία, επειδή έχει τον Αντώνη Σαμαρά αρχηγό, θα έρθει πρώτη. Μάλιστα. Δεν μου βγάζει ο κύριος Τσίπρας και το σημερινό κόμμα που λέγεται ΣΥΡΙΖΑ μεγάλο κόμμα, εκτόπισμα αξιοπιστίας. Δεν μου το βγάζει. Με όλα τα λάθη της Νέα Δημοκρατία πιστεύω ότι θα έρθει πρώτο κόμμα. Ο ελληνικός λαός θα ενισχύσει τον Πρωθυπουργό Τιμονιέρη. Μάλιστα. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστούμε θερμά για τον χρόνο σας και σας ευχόμαστε καλό αγώνα. Και καλή δύναμη. Και ελπίζω να μας θυμηθείτε και μετά τις εκλογές. Θα σας θυμηθούμε πάντα. Να είστε καλά. Να είστε καλά.